Στόχος για το 2024. Τι στόχο έχω για το 2024? Ο στόχος του για το 2024 στόχος για το 2024 είναι να φτάσει 1000 τουλάχιστον, εάν όχι 2000 followers. Subscribers στο YouTube. Ναι. Και στόχος είναι να περνάει καλά το κοινό του και να γουστάρουν και να μείνει σταθερό στην ποιότητα και να γίνει καλύτερο. Ποια ποιότητα, έχει ποιότητα. Και να γίνει καλύτερο στο τέλος. Μάλιστα. Θες να έρθεις από εδώ? Εγώ σου λέω και μερικές ιδέες. Έλα ρε μαλακά. Εγώ σου λέω και μερικές ιδέες τώρα τι να πεις. Λοιπόν, Όχι, δεν πάρεις εμένα. θα σε βάλω κανονικότατα. Λοιπόν, καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε σε ένα βιντεάκι το οποίο το ζήτησα από εσάς να μου κάνετε μερικές ερωτήσεις, να κάνουμε έτσι ένα όμορφο Q&A και ζήτησα για τους κολλητούς μου να έρθουν καθώς με ξέρουν και να κάνουμε το Q&A, να με ρωτάνε αυτοί τις ερωτήσεις σας και εγώ να τις απαντάω. Πριν ξεκινήσουμε, βεβαιώσου ότι έχεις κάνει subscribe στο κανάλι, like σε αυτό το βίντεο κάνε πριν καν το δεις γιατί είναι ωραίο και στο τέλος πάνε γράψε και ένα σχόλιο ό,τι γουστάρεις. Ρωτάνε τα παιδιά αν υπάρχει ένα παιχνίδι που αν το παίξεις ακόμα και τώρα σε πιάνει νοσταλγία, σου θυμίζει εσένα μικρό. Σαν τίτλος που είναι ακόμα enjoy και βγαίνουν παιχνίδια είναι το Ratchet & Clank. Το τελευταίο ήταν το Rift Apart που βγήκε για το PlayStation 5, το οποίο γενικώς όποτε παίζω το Ratchet θυμάμαι εμένα μικρό να αγοράζω Sporty από το περίπτωρο της γειτονιάς και να παίρνω ας πούμε το δισκάκι που είχε μέσα τα demo και να τα παίζω στο PlayStation 2. Αλλά το παιχνίδι το πιο νοσταλγικό για μένα που άμα το παίξω, που έχω χρόνια βέβαια πλέον να το παίξω, είναι το Disney Tarzan από το PlayStation 1. Εκτός από gaming, ρωτάει εδώ πέρα ένας φίλος, έχεις άλλο χόμπι? Δηλαδή κάποιο άθλημα, έκανες κάποιο άθλημα? Παλιά έκανα από τα 6-7 είχα ξεκινήσει ποδόσφαιρο μέχρι τα 23 κάπου εκεί. Σταμάτησα σε διάφορες. Ρωτάει που έπαιζα. Δεν το γράφει. Αλλά το λες εσύ. Θα ήθελε να ξέρει. Προσθέτεις. Έπαιζα σε διάφορες ομάδες στην Θεσσαλονίκη και μετά εδώ στη Γερμανία μέχρι ημιεπαγγελματικά. Και μετά λόγω οικογένειας σταμάτησα γιατί βαρέθηκα κιόλας. Κάποιο άλλο χόμπι τώρα? Αυτή τη στιγμή δεν έχω, η αλήθεια είναι, κάποιο χόμπι. Εκτός από το gaming δηλαδή και τις φιγούρες που μαζεύω. Αυτό γενικώς όχι, δεν έχω κάτι. Θα ήθελα όμως να ξεκινήσω πάλι με τη γυμναστική για να κάνω καλό στο σώμα μου γιατί είμαι λίγο σαν σκουριασμένο σίδερο. Ερείπιο θα έλεγε κανείς. Έχεις πάρει ποτέ μέρος Έχεις πάρει ποτέ μέρος σε επαγγελματικό gaming τουρνουά? Και αν ναι, σε ποιο? Μόνος του ρε μαλάκα! Τις βγάζει! Συμπληρώνει ρε μαλάκα, συμπληρώνει. Δεν μπορώ να τον αγαπάω. Όχι, δεν έχω πάρει ποτέ μου μέρος. Όχι, δεν έχω πάρει μέρος σε κάποιο gaming τουρνουά και δεν με θεωρώ και κάποιο προ παίχτη γενικώς. Παίζω για να περνάω καλά και γουστάρω αυτό που κάνω αυτό. Πότε ξεκίνησε, Τάσο, η ιδέα για το κανάλι και πώς ξεκίνησε? Η ιδέα για το δικό μου το κανάλι ξεκίνησε αυτό το καλοκαίρι που μας πέρασε, το 2023 δηλαδή. Πιο πριν ήμουν σε ένα άλλο κανάλι, αλλά δεν τέριαζε τόσο πολύ η χημεία και η συνεννόηση και λόγω Ελλάδας-Γερμανίας δεν μπορούσε να κολλήσει έτσι όπως εγώ το ήθελα και έτσι όπως εγώ το φανταζόμουν. Και γι' αυτό πήρα την απόφαση να κάνω κάτι δικό μου, γιατί είδα ότι τελικά μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνω και το διασκεδάζω. Πέρα από το ότι το βλέπω και για ίσως πιο σοβαρά στο μέλλον, αλλά προς το παρόν κοιτάω να το διασκεδάζω και το γουστάρω πάρα πολύ. Θα σε δούμε σε κάποια άλλη πλατφόρμα? Ναι. Το σημειώνει. Ερωτήματα λόγια. Ναι, θα με δείτε σε μια άλλη πλατφόρμα. Γίνονται προετοιμασίες και ετοιμάζουμε κάποια πραγματάκια. Θα αφήσω και το link κάτω στην περιγραφή να πάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι στο Twitch. Και μάλλον θα ανοίγουμε πλέον 2 στριμάκια όχι 2 στριμάκια την εβδομάδα, λάθος. Θα ανοίγουμε την Τετάρτη στις 8, όπως είναι δηλαδή τα streams, και YouTube και Twitch, μέχρι να δούμε το τι θα επιλέξουμε και το πώς θα το συνεχίσουμε. Προς το παρόν όμως, ναι. Θα πάμε και στο Twitch και θα ανοίξουμε και στις δύο πλατφόρμες. Θα μας έχετε παντού. Σε ρωτάνε εδώ πέρα τα παιδιά πόσα χρόνια έχεις το κανάλι. Πόσα χρόνια έχεις το κανάλι, τέλεια. Τίποτα, το κανάλι όπως είπα και πριν ξεκίνησε. Το πρώτο βίντεο ήταν τέλη Αυγούστου. Τι είχε ανέβει? Το vlog από την Gamescom.
Τέλη Αυγούστου, ναι. Αυτό ήταν το πρώτο βιντεάκι. Τι σε έκανε να φύγεις από την Ελλάδα? Δεν έφυγα εγώ μόνος μου, γιατί ήμουνα 16 χρονών. Φύγαν οι γονείς μου, λόγω της οικονομικής κρίσης τότε, 2012 έφυγε πολλής κόσμος. Και ακολούθησα κι εγώ σαν μικρό καημένο παιδάκι, δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Αλλά ήταν μια πάρα πολύ σωστή απόφαση. Σκέφτεσαι ποτέ να γυρίσεις από Γερμανία μόνιμα πάλι Ελλάδα? Άμα φτάσει στο κανάλι 100.000 subscribers και βολεύει πιο πολύ λόγω συνεργασιών και διάφορα τέτοια πράγματα, ίσως μπορεί να το σκεφτώ. Αλλά δεν έχει μπει καθόλου στο μυαλό μου τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή από τότε που είμαι Γερμανία δεν έχω πει ποτέ μου θέλω να γυρίσω Ελλάδα. Στόχος για το 2024? Στόχος για το κανάλι για το 2024 είναι να φτιαχτεί πρώτα απ' όλα ένα πάρα πολύ ωραίο community που θα είναι οικογένεια όπως μέχρι τώρα είμαστε και γουστάρουμε πάρα πολύ και τα λέμε γενικώς πάρα πολύ στο Discord μας. Μπείτε και εσείς στο Discord μας να γίνουμε έτσι μια όμορφη μεγάλη παρέα. Και στο κανάλι σαν κανάλι είναι να φτάσουμε τους 1000 subscribers. Τουλάχιστον. Γι' αυτό κάνε subscribe τώρα. Πάμε. Από πότε παίζεις βιντεοπαιχνίδια, Τάσο? Ούτε καν θυμάμαι. PlayStation 1 ήταν σίγουρα, το είχε ο μπαμπάς. Το PlayStation 2 ήταν το πρώτο μετά που είχα πάρει εγώ σαν δώρο και ήταν το δικό μου, αλλά από το PlayStation 1 θυμάμαι πολλά παιχνίδια. Αν μπορούσες να μπεις σε ένα παιχνίδι σαν φιγούρα, σε ποιο θα ήθελες να μπεις? Ratchet Clank. Να είμαι ένας Lombax μαζί με τον Ratchet και να τον βοηθάω να καθαρίσουμε τους πλανήτες από τον Dr. Nefarious. Χειρότερο παιχνίδι που έχεις παίξει ποτέ? Ένα από τα κακά παιχνίδια που έχω παίξει για εμένα που δεν μου άρεσε ήταν στο PlayStation 3 το Haze. Haze. Κάπως έτσι λέγεται. Φέρ' το που έχει πίσω εκεί. Με ζήτα το βράδυ. Τέρμα αριστερά. Πιο δεξιά. Δίπλα από το μαύρο, το handit που λέει. Χα. Πού είναι τα χα? Πού είναι τα χα? Είναι και με τη σειρά ρε που στα αλφαβητικά. Έλα ρε φέρε. Αυτό. Πού να το καταλάβει το παιδί? Αυτό εδώ για όσους το ξέρουνε. Μην το παίξετε. Όχι, δεν είπα αυτό. Δεν μου άρεσε εμένα, δεν ήταν στα γούστα μου. Είναι Ubisoft, ποιότητα, αλλά δεν με τρέλανε εμένα προσωπικά τότε. Και ήταν ένα παιχνίδι που το... Στη λίστα σου είναι χαμηλά. Έπαιξα, έβαλα βασικά να το παίξω και δεν με τράβηξε καθόλου. Και έτσι όπως το αγόρασα, έτσι έμεινε και στο ράφι. Καλύτερο horror game που έχεις παίξει? Καλύτερο horror game. Καλά, δεν έχω παίξει και πάρα πολλά horror game, είναι αλήθεια, παιδιά. Σαν καλύτερα που για μένα είναι top στη λίστα, θα βάλω τα Resident Evil. Το 2, 3, 4 μέχρι τώρα και θέλω να παίξω και τα υπόλοιπα. Ρωτάει ένας φίλος καλύτερη μάρκα καρέκλας και με ποια εταιρεία θα ήθελες να συνεργαστείς γενικά? Γενικώς, όποια εταιρεία θέλει να συνεργαστούμε, είμαι εννοείται ανοιχτός σε προτάσεις. Βέβαια, το κανάλι είναι πάρα πολύ μικρό αυτή τη στιγμή ακόμα για κάτι τέτοιο. Απλά το πολύ σημαντικό για μένα είναι να υπάρχει χημεία με τον άνθρωπο που θέλει να διαφημίσει κάτι και να μπορώ να έχω το ελεύθερο να πω την άποψή μου 100% και όχι να με λένε ξέρεις κάνε αυτό, κάνε εκείνο, αυτό δεν υπάρχει. Μάρκα και για καρέκλα. την καρέκλα, μάρκα καρέκλας δεν είχα ρε παιδιά και πολλές καρέκλες. Η πρώτη μου είναι της Andasit που αγόρασα μόνος μου, δεν είναι κάποια χορηγία. Ωραία. Είμαι ευχαριστημένος, μέχρι τώρα είναι καλή, την έχω εδώ και 6 μήνες. Εντάξει, οκ. Δεν υπάρχουν και άλλοι σίγουρα. Εντάξει, άμα θέλει τώρα να μου στείλει η Andasit άλλη μία καρέκλα, ίσως μου και καλύτερα λόγια. Όχι ρε. Επόμενη ερώτηση. Πώς ξεκίνησε στο YouTube? Το YouTube ξεκίνησε γενικώς σαν ιδέα από μια πιο παρεΐστικη φάση με τα παιδιά που είχαμε το προηγούμενο κανάλι. Τελικά δεν τέριαξε και δεν κόλλησε έτσι όπως έπρεπε και αποφάσισα μετά, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ και όλο το μοντάζ και όλο το να φτιάχνεις αυτό το πράγμα που βγαίνει στο τέλος. Ήταν κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ και αποφάσισα να το συνεχίσω και μετά μόνος μου με το δικό μου το κανάλι. Και τη στήριξη γενικώς των παιδιών εδώ, των φίλων μου που το γουστάρουμε μαζί και κάνουμε διάφορα πράγματα μαζί. Και έρχονται και διάφορα. Τα λες από τώρα. Ναι, μην τα λες από τώρα. Συνέχισε. Πώς νιώθεις που ανεβαίνουν οι viewers? Μου αρέσει γιατί είναι σαν επιβράβευση για εμένα. Ότι αυτό που κάνω γενικώς αρέσει στον κόσμο, αλλά
γενικώς πιστεύω ότι ακόμα το κανάλι δεν έχει φτάσει εκεί που πρέπει να φτάσει. Έχουμε πολύ μπροστά μας και πολλή δουλειά ακόμα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που μπαίνει κόσμος που γουστάρει τη φάση μας. Πάντως έχουμε εδώ πέρα και για την επιβράβευση. Λέει ένας φίλος, μπρο είσαι ο καλύτερος, δεν έχω να πω κάτι της Τετάρτης στα live, ό,τι καλύτερο. Το λέει από ψυχής. Σίγουρα τα live χωρίς εσάς δεν θα γινόντουσαν και δεν θα ήταν το ίδιο όπως είναι. Γι' αυτό σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μπαίνετε, μας στηρίζετε και τα γουστάρω και εγώ πάρα πολύ. Τα live γενικώς είναι ψυχοθεραπεία, μπαίνεις και δεν καταλαβαίνω καν πως περνάει η ώρα. Πόσο καλός είσαι στο PUBG με άριστα το 3. 1,2. Καμία συνεργασία με άλλο κανάλι. Κάτι συζητιέται, αλλά δεν είναι και κάτι 100% σίγουρο. Είμαι ανοιχτός σε προτάσεις, οπότε ναι, όποιος θέλει να κάνουμε κάτι παρεούλα, εννοείται. Αυτό είναι το βιντεάκι με το Q&A. Το χάρηκα πάρα πολύ, σας ευχαριστώ όλους όσους ρωτήσατε και ενδιαφερθήκατε να μάθετε πράγματα για μένα, για το κανάλι. Τον καφέ μου τον πίνω σκέτο, για όποιον ενδιαφέρεται, να το ξέρετε και αυτό. Γιατί κανένας δεν ρώτησε πώς πίνεις τον καφέ σου, ρε μαλάκα. Δηλαδή, πώς θες να με γνωρίσεις καλύτερα, άμα δεν ξέρεις τι καφέ πίνω. Πάντα ζεστός, σκέτος. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι. Κάντε ένα subscribe όπως είπαμε και στην αρχή, like και comment σε αυτό το βίντεο. Και μέχρι την επόμενη φορά, auf Wiedersehen. Bye! Σταμάτα να κουνιέσαι γύρω-γύρω, δεν την ακούς την καμένη, την καρέκλα που δεν έχει ιδέα, μαλάκα. Εγώ πήσα να ρωτήσει. Νομίζω θέλει να είναι ένας λόμπατς. Ένας λόμπατς. Λόμπαξ. Αυγάλο μαϊέρι. Φίλο μου είναι. Πουλάξα αρτούρια. Είναι φίλο μου. Πάρε τηλέφωνο, είναι φίλο. Ωραία, από πότε παίζεις βιντεοπαιχνίδια? Βιντεοπαιχνίδια η αλήθεια είναι ξεκίνησες Ξεκίνησα αργά να παίζεις.